και εκεί έχει αποδειχτεί περίτρανα ότι μόνον ο Θεός των χριστιανών είναι ο ένας και υπαρκτός Θεός και όχι άλλος. Η λέξη Θεός προέρχεται από το λέξη, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, από τη λέξη θέειν, που σημαίνει τρέχω, είμαι δηλαδή πανταχού παρών. Ή προέρχεται από τη λέξη Θεός από το έθιν με αλφαγιώτα και εψιλογιώτα, που σημαίνει καίει, επειδή ο Θεός είναι πυρ καταναλύσκων. Και μας λέει επίσης ότι ο Θεός προέρχεται η λέξη Θεός από το θέαστε, το ότι βλέπει τα πάντα. Έτσι, από εκεί προέρχεται η λέξη Θεός. Ακόμα και η λέξη Δίας προέρχεται από τον Δεus, που σημαίνει πάλι Θεός, από αυτές τις λέξεις. Αυτά κατά τον Άγιο Ιωάννη το Δαμασκηνό, και δεν διαφωνεί η Ορθόδοξη Θεολογία με όσα ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός μας λέγει. Πολλοί μας λέγουν ότι ο Θεός είναι μία ανωτέρα δύναμη. Αυτό είναι κάτι το αόριστο. Δεν μπορεί να είναι κάτι το αόριστο, μια ξένη υπερδύναμη, μια αόρατη δύναμη. Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Είμαστε εδώ στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος. Όπως είχα υποσχεθεί στην αγάπη σας, θα ξεκινήσουμε σήμερα τα μαθήματα της Ορθοδόξου διδασκαλίας, δηλαδή μαθήματα γύρω από την πίστη μας, το τι πιστεύουμε ως Ορθόδοξοι χριστιανοί. Διότι διαβάζοντας κανείς και εισερχόμενος στο διαδίκτυο, στο ίντερνετ όπως λέμε, εκεί θα διαπιστώσει ότι υπάρχουν πάρα πολλές ιστοσελίδες, τις οποίες τις έχουν δημιουργήσει άνθρωποι άσχετοι με την πίστη, ενώ έχουν θρησκευτικό τίτλο οι ιστοσελίδες τους. Και ο καθένας ό,τι θεωρεί ορθόδοξο, ό,τι νομίζει ότι αυτό είναι το σωστό, αυτό το αναπαραγάγει μέσα στην ιστοσελίδα του. Υπάρχουν επίσης στο YouTube πάρα πολλοί οι οποίοι δεν είναι καν θεολόγοι και επιχειρούν να θεολογήσουν, επιχειρούν να αναλύσουν τα της πίστεώς μας και πολλές φορές λένε πλανεμένα πράγματα τα οποία εσείς δεν μπορείτε να τα αντιληφθείτε. Και η πλάνη είναι ό,τι το χειρότερο μέσα στην Ορθοδοξία, διότι έτσι δημιουργούνται οι αιρέσεις. Και όπως οι γιατροί έχει υποχρεώσει το κράτος, αν πράγματι είναι γιατρός και όχι κομπογιαννίτης, ο οποίος κάνει το γιατρό, πρέπει να έχει έξω από την πόρτα του ιατρείου του την πινακίδα την οποία αναφέρει το Υπουργείο Υγείας. Εάν δεν έχει αυτή την πινακίδα, σημαίνει ότι πρόκειται περί απάτης. Παρακαλώ λοιπόν την αγάπη σας να προσέχετε ποιους ακούτε, ποιες σελίδες διαβάζετε, να είναι εγκεκριμένα, διότι πολλή σύγχυση υπάρχει μέσα στο διαδίκτυο. Και αυτή η σύγχυση φαίνεται και στις μέρες μας, όπου ο καθένας λέει όχι δεν είναι έτσι, αυτό είναι έτσι. Και αν ανοίξεις μαζί του μια συζήτηση, καταλαβαίνεις ότι ο άνθρωπος δεν γνωρίζει από θεολογία. Θεολογία φυσικά είναι λόγος περί Θεού. Δεν είναι οπωσδήποτε μόνον ένα πτυχίο. Δεν είναι μόνο ένα πτυχίο. Θεολογία, διότι μπορεί να έχεις πτυχίο και αντί να είσαι θεολόγος, να είσαι διαβολόγος τελικά, να υπηρετήσεις τον διάβολο. Θεολογία είναι όταν ορθοτομείς των λόγων της αληθείας. Θεολογία είναι λόγος περί Θεού. Και για να ομιλείς περί Θεού πρέπει να έχεις γνωρίσει το Θεό. Για να ομιλήσει ένα παράδειγμα κάποιος περί του πατρός Νεκταρίου Μουλατσιώτη, πρέπει να με γνωρίζει. Κάποιος που δεν με έχει ζήσει, κάποιος που δεν με έχει γνωρίσει, απλώς με είδε 1-2 φορές ή διάβασε 1-2-3 κείμενά μου ή άκουσε 4-5 ομιλίες μου, αυτός δεν μπορεί να πει ότι με γνωρίζει. Θα αναφέρει ένα τμήμα της ζωής μου, πολύ μικρό και ελάχιστο. Δεν μπορεί δηλαδή να κάνει λόγο περί του προσώπου μου.
Ομοίως εκείνος που δεν γνώρισε το Θεό δεν μπορεί να ομιλεί περί Θεού. Εν πάση περιπτώσει, θα προσπαθήσουμε λοιπόν μέσα από τις κατηχήσεις αυτές να σας αναφέρουμε το τι λέει η πίστη μας. Θέλω όμως ταυτόχρονα εσείς να προσέχετε το ποιο κανάλια βλέπετε, ποιους ακούτε, να ερευνάτε αν όντως αυτά τα οποία λέγουν είναι ορθόδοξα και εάν είναι κληρικοί, διότι παρουσιάζονται και πολλοί μέσα στα διάφορα κανάλια να κάνουν τους κληρικούς, να διαβάζουν ευχές, να κάνουν το ένα και το άλλο χωρίς να είναι. Ακόμα και λαϊκοί. Είναι ένα τρομερό αυτό που συμβαίνει μέσα στο διαδίκτυο. Παρακαλώ λοιπόν την προσοχή σας σε όσα λέγονται και γράφονται στο διαδίκτυο. Το διαδίκτυο δεν είναι, αδελφοί μου, πάντοτε έγκυρο όσα λέει και όσα γράφει. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι κυκλοφορούν πολλές πλάνες. Γι' αυτό θα κάνουμε αυτά λοιπόν τα ορθόδοξα μαθήματα. Το πρώτο μάθημα λοιπόν στο οποίο θα αναφερθούμε είναι ο Θεός. Διότι από εκεί θα ξεκινήσουμε. Κάποιος πρέπει να πιστεύει στο Θεό. Πιστεύω εις έναν Θεό. Δηλαδή αποδέχομαι, έχω εμπιστοσύνη, διότι το ρήμα πιστεύω σημαίνει αποδέχομαι, σημαίνει και εμπιστεύομαι, καθότι προέρχεται από το ρήμα εμπιστεύομαι. Έχω εμπιστοσύνη. Άρα αποδέχομαι έναν Θεό. Όπως ξεκινάει και η πίστη μας. Άρα δεν μιλάμε για πολυθεΐα. Δεν μιλάμε για πολλούς θεούς. Μιλάμε για έναν και μόνον Θεό. Διότι αν εισέλθουμε στην πολυθεΐα, τότε θα πρέπει όπως να κάνουμε συγκρίσεις. Θα αρχίσουν οι συγκρίσεις και πρέπει να γίνουν αν μιλήσουμε για περί πολλών θεών. Να δούμε ποιος τελικά είναι ο σωστός Θεός. Γιατί έναν θα αρχίζουμε όπως κάνουμε και στους διαγωνισμούς στους μαθητές να δούμε πράγματι ποιος ξέρει γράμματα. Ένας λοιπόν αφού θα εξετάζεται εκ των θεών των υπαρχόντων θα αρχίσουμε να κάνουμε εξετάσεις και από εκεί θα δούμε ποιος θα εκπίπτει και ποιος θα υπερέχει. Αυτό το κάνει η θεολογία πολλές φορές που ερευνά και εκεί έχει αποδειχτεί περίτρανα ότι μόνον ο Θεός των χριστιανών είναι ο ένας και υπαρκτός Θεός και όχι άλλος. Η λέξη Θεός προέρχεται από το λέξη, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, από τη λέξη θέειν, που σημαίνει τρέχω, είμαι δηλαδή πανταχού παρών. Ή προέρχεται από τη λέξη Θεός από το έθιν με αλφαγιώτα και εψιλογιώτα, που σημαίνει καίει, επειδή ο Θεός είναι πυρ καταναλύσκων. Και μας λέει επίσης ότι ο Θεός προέρχεται η λέξη Θεός από το θέαστε, το ότι βλέπει τα πάντα. Έτσι από εκεί προέρχεται η λέξη Θεός. Ακόμα και η λέξη Δίας προέρχεται από τον Δεus που σημαίνει πάλι Θεός, από αυτές τις λέξεις. Αυτά κατά τον Άγιο Ιωάννη το Δαμασκηνό και δεν διαφωνεί η Ορθόδοξη Θεολογία με όσα ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός μας λέγει. Πολλοί μας λέγουν ότι ο Θεός είναι μία ανωτέρα δύναμη. Αυτό είναι κάτι το αόριστο. Δεν μπορεί να είναι κάτι το αόριστο, μια ξένη υπερδύναμη, μια αόρατη δύναμη. Αλλά αυτό κανείς δεν μπορεί να εισέλθει και να δει ακριβώς τι είναι ο Θεός. Διότι δεν μπορούμε να εισέλθουμε στην ουσία του Θεού. Και τι εννοώ στην ουσία του Θεού? Η δικιά μου η ουσία είναι κρέας. Το τι είναι ο Θεός λοιπόν κανείς δεν μπορεί να το γνωρίζει στην ουσία του. Ούτε ποτέ και θα το μάθουμε. Ποτέ δεν θα μπορέσουμε. Όχι μόνο σε αυτή τη ζωή, ούτε και στην άλλη τη ζωή. Το Θεό όμως τον αναγνωρίζουμε μέσω των ενεργειών Του. Μέσω των ακτίστων ενεργειών Του. Μας δείχνει ο Θεός το ποιος είναι.
Έτσι λοιπόν από εκεί, από τις ενέργειες του Θεού, μπορούμε να πούμε ότι ο Θεός είναι πνεύμα. Πνεύμα ο Θεός, το είπε ο ίδιος ο Χριστός. Ο Θεός αγάπη εστί, είναι η αγάπη, προσέξτε, δεν έχει αγάπη, είναι όμως η αγάπη. Ο Θεός είναι αόρατος και δεν σημαίνει ότι ό,τι είναι αόρατο δεν υπάρχει. Διότι πολλά πράγματα είναι αόρατα. Τα βλέπουμε όμως από τις ενέργειές του. Ποιος μπορεί να μας πει αν βλέπει τον ηλεκτρισμό? Δεν φαίνεται. Βλέπεις το αποτέλεσμα, την ενέργεια του ηλεκτρισμού που είναι το φως. Ομοίως, ποιος μπορεί να δει το οξυγόνο? Και το οξυγόνο είναι αόρατο. Βλέπεις το αποτέλεσμα του οξυγόνου όμως. Βλέπεις τον αέρα που υπάρχει έξω. Ο αέρας δεν είναι ορατός. Τον βλέπεις όμως διότι κινούνται τα φύλλα, κινούνται τα χόρτα, κινούνται τα δέντρα. Τον αισθάνεται που περνάει επάνω σου. Τον βιώνεις, αλλά δεν τον βλέπεις. Ο Θεός λοιπόν είναι ομοίως αόρατος. Είναι ακατάληπτος. Έχουμε το καταληπτό που μπορώ κάτι να το αντιληφθώ και μπαίνει μπροστά το στερητικό α που γίνεται ακατάληπτος. Δεν μπορεί δηλαδή να τον συλλάβει ο νους μου. Κάποτε ο Άγιος Αυγουστίνος πήγε σε μία παραλία επειδή ήταν φιλόσοφος του Καίσαρα και πήγε σε μία παραλία να ερευνήσει το τι είναι Θεός και τι είναι η Αγία Τριάδα, το μυστήριο της Αγίας Τριάδος. Προσπαθούσε να το εξηγήσει με το μυαλό του. Εκεί λοιπόν που καθόταν σε μία παραλία για μέρες ολόκληρες, εμφανίζεται ένα μικρό παιδάκι, το οποίο μικρό παιδάκι ανοίγει μια μικρή λακκουβίτσα και πήρε ένα κουβαδάκι, ένα τενεκεδάκι και με το τενεκεδάκι αυτό έπαιρνε το νερό από τη θάλασσα και το έβαζε μέσα στη λακκουβίτσα. Το έκανε συνέχεια αυτό. Ο Άγιος Αυγουστίνος ο φιλόσοφος τον κοιτούσε. Δεν άντεξε, μετά από κάποιες μέρες πάει και του λέει, δεν μου λες παιδάκι μου, του λέει, σε βλέπω τόσες μέρες εδώ πέρα, τι κάνεις? Α, του λέει, προσπαθώ ανθρωπέ μου να βάλω τη θάλασσα μέσα σε αυτή τη λακκουβίτσα. Του λέει, είναι δυνατόν? Δεν μπορείς να το καταλάβεις. Είναι δυνατόν η θάλασσα που είναι απέραντη, ατέλειωτη, δεν βλέπεις πόση μεγάλη είναι, να χωρέσεις αυτή τη λακκουβίτσα? Δεν το αντιλαμβάνεις ότι δεν γίνεται αυτό? Και τότε γυρίζει και το παιδάκι και του λέει, εσύ πώς προσπαθείς τόσο καιρό, τόσες μέρες εδώ, τον απέραντο και ατέλειωτο Θεό να τον βάλεις μέσα στο μυαλουδάκι σου που είναι τόσο? Δεν μπαίνει. Όπως δεν μπορώ να βάλω εγώ τη θάλασσα μέσα σε αυτή τη λακκουβίτσα, έτσι και εσύ ο Θεός είναι ακατάληπτος. Δεν μπορεί να γίνει αντιληπτός από το Θεό, από τους ανθρώπους. Είναι απερινόητος. Έξω δηλαδή από το νου το δικό μας. Δεν περιορίζεται. Γιατί αν τον περιορίζαμε στο νου το δικό μας, δεν θα ήταν Θεός. Είναι απρόσιτος. Δεν μπορούμε να τον πλησιάζουμε. Πώς λέμε έναν άνθρωπο ότι είναι απρόσιτος? Ουδείς ποτέ το Θεό εώρακε και έζησε. Δεν μπορεί και ούτε μπόρεσε κανείς. Μπορούμε όμως να βλέπουμε τις ενέργειές του. Είναι άπειρος. Βλέπετε όλες οι λέξεις, είναι αόρατος, δεν είναι ορατός. Είναι ακατάληπτος, δεν είναι καταληπτός. Είναι απερινόητος, δεν είναι νοητός. Είναι απρόσιτος, γιατί δεν είναι προσιτός. Έχουν όλα μπροστά το στερητικό α. Είναι άπειρος. Δεν είναι δηλαδή περιορισμένος. Δεν έχει αρχή και τέλος. Είναι το α και το ω. Δεν υπάρχει αρχή και τέλος. Είναι άπειρος ο Θεός. Πάλι μπροστά. Δεν έχει πέρας, τέλος. Είναι άναρχος. Γιατί είναι άναρχος? Διότι ό,τι κατασκευάζω, αυτό έχει και αρχή. Από την ώρα που κατασκεύασα αυτόν το στυλό, έχει η μέρα υπάρξεώς του. Αρχίζει την πρώτη μέρα, τη δεύτερη μέρα από τότε την οποία κατασκευάστηκε. Είναι λοιπόν άναρχος. Τι σημαίνει άναρχος? Χωρίς αρχή. Γιατί? Διότι δεν δημιουργήθηκε ποτέ. Ό,τι δημιουργήθηκε έχει αρχή. Δημιουργήθηκε η γη. Δημιουργήθηκαν οι πλανήτες. Αρχίζει και μετράει ο χρόνος. Και γι' αυτό και είναι και άχρονος. Γιατί εντός του χρόνου μπαίνει ό,τι δημιουργείται.
Μπαίνει ό,τι δημιουργείται. Δεν ανακαλύπτεται ο Θεός. Αφού λοιπόν εγώ έχω πέρας, έχω αρχή, έχω τέλος, αφού εγώ αντιλαμβάνομαι μόνο τα καταληπτά πράγματα, αφού εγώ έχω αρχή και τέλος, αφού εγώ έχω νου, εκείνος είναι έξω από το νου, εγώ είμαι προσιτός, εκείνος είναι απρόσιτος, καταλαβαίνετε ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να αντιληφθεί ακριβώς το τι είναι ο Θεός. Ποτέ δεν θα μπορέσει, γιατί να εισέλθει στην ουσία. Γι' αυτό ο Θεός δεν ανακαλύπτεται, μόνον αποκαλύπτεται σε όποιες καρδιές ο ίδιος θέλει. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί το Θεόν όψονται. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτά περί του Θεού. Δεν ανακαλύπτεται. Και όπως μας λέει ο Ιωσήφ ο Βριένιος, ο Θεός είναι υπερουσία. Δεν είναι απλώς ουσία, είναι υπερουσία. Δεν μπορούμε ποτέ εμείς ένα πεπειραμένο, ένα ευτελές όπως είναι ο άνθρωπος, δεν μπορεί αυτό ο άνθρωπος να ανακαλύψει το Θεό. Μόνον ότι ο Θεός του αποκαλύπτει. Αυτά λοιπόν στο πρώτο μάθημά μας θα ήθελα να σας πω περί του Θεού. Θα έρθουμε στο δεύτερο μάθημα που θα είναι περί της Αγίας Τριάδος. Θέλω να παρακολουθείτε αυτά τα μαθήματα ώστε να γνωρίζετε το τι πιστεύει η Ορθόδοξος Εκκλησία μας γύρω από αυτά. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Θέλω το μάθημα αυτό το πρώτο να το ανεβάσετε στο Facebook. Όσοι δεν έχετε γραφτεί συνδρομητές, να γραφτείτε συνδρομητές στο κανάλι μας και με τη χάρη του Θεού θα συνεχίσουμε στο δεύτερο μάθημά μας τις επόμενες ημέρες. Χαίρετε.